Τώρα η Forstnet, η μεγαλύτερη ιδιωτική εταιρεία παροχής ευρυζωνικών υπηρεσιών στην Ελλάδα, είναι δίπλα σας με το νέο της κατάστημα στην οδό Λεωφόρος Δημοκρατίας 39 στην Αλεξανδρούπολη, για να σας προσφέρει ένα ταξίδι στο συναρπαστικό κόσμο του broadband. Εάν λοιπόν θέλετε να ζήσετε πραγματικά την εμπειρία του broadband, να γνωρίσετε τις άπειρες δυνατότητές του, να κατανοήσετε τις αλλαγές που μπορεί να φέρει στην επικοινωνία, την ψυχαγωγία και την ενημέρωση, επισκεφτείτε το κατάστημα της Forstnet με υπηρεσίες και προϊόντα στις πιο ανταγωνιστικές τιμές. Στο τεχνικό μέρος της επιχείρησης είναι ο σχεδιασμός των ολοκληρωμένων λύσεων δικτύων τα οποία υλοποιεί η εταιρεία μας. Έτσι. Επίσης υπάρχει και ένα κομμάτι τόσο του σχεδιασμού όσο και της επιλογής των υλικών ή των διάφορων τεχνικών μέσων που δίνουμε στους πελάτες μας για να καλύψουμε τις εκάστοτε ανάγκες τους. Ο κύριος Βενέτης μας εξηγεί το λόγο που η Αλφα Πληροφορική και η Forstnet έχουν διαχωριστεί, συμπληρώνοντας όμως, όπως είπε, η μία εταιρεία την άλλη με απότερο στόχο την καλύτερη εξυπηρέτηση των πελατών. Έχουν διαχωριστεί τα δύο τμήματα. Στο κομμάτι του retail computing που βρίσκεται στο κέντρο της πόλης, στο Alpha Shop, στην κάθοδο της πυροσβεστικής, όπου εκεί μπορεί κάποιος να χρησιμοποιήσει τις αντίστοιχες λύσεις που απευθύνονται για το σπίτι ή για το μικρό γραφείο. Εδώ στην Αλφα Πληροφορική πλέον προσανατολιζόμαστε προς αυτό που λέμε business computing, στη μικρομεσαία επιχείρηση, στη μεγάλη επιχείρηση και στο δημόσιο, όπου εκεί οι ανάγκες είναι σαφώς μεγαλύτερες, η τεχνογνωσία και οι απαιτήσεις πολύ περισσότερες. Στο κατάστημα Forstnet θα γνωρίσετε τη σημασία της ολοκληρωμένης εξυπηρέτησης και θα έχετε τη δυνατότητα να εξοφλήσετε τους λογαριασμούς σας, να λύσετε κάθε απορία σας σχετική με αυτόν και να καταθέσετε αιτήσεις για νέες υπηρεσίες. Η εταιρεία λειτουργεί βάσει ενός σχεδιασμού, προτείνοντας τις καλύτερες λύσεις. Ο σχεδιασμός έχει να κάνει καθαρά με τη φιλοσοφία λειτουργίας μιας λύσης, γιατί ο καθένας μας σκέφτεται το πρόβλημά του ή την τεχνική του ανάγκη με τον δικό του τρόπο και εμείς καλούμαστε να αναλύσουμε αυτόν τον τρόπο σε τεχνικά μέσα εξοπλισμού και τρόπο λειτουργίας, ώστε να μπορέσει τελικά αυτό το σύστημα να βρει εφαρμογή αλλά και να του δώσει τις απαραίτητες πληροφορίες ή δυνατότητες που θέλει για την επιχείρησή του.